Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Η ισχυρότατη σεισμική δόνηση συγκλώνησε απόψε τον ελλαδικό χώρο. Συγκεκριμένα στις 11 και 13 πρώτα λεπτά σημειώθηκε σεισμική δόνηση μεγέθους 5,6 βαθμών της κλίμακας Ρίχτερ σε απόσταση 210 χιλιόμετρων βορειοδυτικά της Αθήνας, βορειοανατολικά της Αθήνας, με επίκεντρο τη θαλάσσια περιοχή μεταξύ της Λίμνου και της Χαλκιδικής. Η σεισμική δόνηση έγινε αισθητή σε όλο σχεδόν τον ελλαδικό χώρο και ιδιαίτερα στις περιοχές της Θράκης, της Ανατολικής και Κεντρικής Μακεδονίας, της Θεσσαλίας, της Στερεάς Ελλάδας, ακόμα και στην Αθήνα. Σε επικοινωνία που είχαμε πριν από λίγο με το αστυνομικό τμήμα της Μύρινα στη Λίμνο, μας είπαν ότι δεν έχουν αναφερθεί ζημιές ή ανθρώπινα θύματα. Χωρίς λεωφορεία από χθες μέχρι και την ερχόμενη Πέμπτη το λεκανοπέδιο της Αττικής. Οι εργαζόμενοι στην ΕΑΣ ξεκίνησαν απεργιακές κινητοποιήσεις μετά την άμεση υλοποίηση από τη διοίκηση της επιχείρησης του πορίσματος της Επιτροπής της Βουλής για τον Εξυγχρονισμό της ΕΑΣ. Ο Πρωθυπουργός Κωνσταντίνος Μητσοτάκης δήλωσε το πρωί ότι η κυβέρνηση είναι αποφασισμένη να προχωρήσει στην εξυγίανση της ΕΑΣ και ζητά γι' αυτό τη συνεργασία των εργαζομένων. Όμως χαρακτήρισε απαράδεκτη την κατάσταση που δημιουργήθηκε από την απεργία και πρόσθεσε ότι δεν μπορεί να βασανίζεται ο τόπος από λίγους ανθρώπους που ζητούν παράλογα πράγματα. Ο κ. Μητσοτάκης τόνισε ότι το κράτος τελικά θα επιβληθεί. Σε απόψινή ανακοίνωση της ΕΑΣ αναφέρεται ότι η εξυγίανση της επιχείρησης δεν περιορίζεται μόνο στη μείωση του προσωπικού, αλλά περιλαμβάνει και την πλήρη οργανωτική και λειτουργική αναδιοργάνωση. Στην ανακοίνωση προστίθεται ο αριθμός των απομακρυνωμένων υπαλλήλων δεν πρόκειται να υπερβεί τα 1.000 άτομα. Τέλος, ο πρόεδρος της ΕΑΣ, ο κ. Βαρδουλάκης, κάνει έκκληση σε όλους τους εργαζομένους που ενδιαφέρονται για την επιβίωση της επιχείρησης να μην παρασύρονται από τις κραυγές φανατισμού για νεκρούς και τραυματίες και τονίζει πως όσο παρατείνεται η απουσία λεωφορείων από τους δρόμους, τόσο απομακρύνεται η προοπτική επιβίωση της επιχείρησης αστικών συγκοινωνιών. Λόγω των απεργιακών κινητοποιήσεων τώρα στα λεωφορεία, το επιβατικό κοινό θα εξυπηρετείται δωρεάν από αυτοκίνητα του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας στις εξής γραμμές. 128 Αθήνα Γλυφάδα, 159 Αθήνα Αργυρούπολη, 538 Αθήνα Κηφισιά, 450 Δέλτα Φαλήρου Χαλάνδρη, 709 Αθήνα Ανολιώσια, 715 Αθήνα Πετρούπολη, 806 Αθήνα Κορυδαλός, 822 Αθήνα Δάσος, 852 Αθήνα Πέραμα, 222 Αθήνα Ζωγράφου, 802 Πειραιάς Δάσος, 814 Πειραιάς Καραβάς Σχιστό, 024 Κοινοσάργους, 3 Γέφυρες Άγιοι Ανάργυροι, 237 Ακαδημία Άνω Ηλιούπολη, 726 Αθήνα Αχαρνέ, 049 Πειραιάς Αθήνα, 103 Αθήνα Καλαμάκη, 451 Χαλάνδρη Νέα και Παλαιά Πεντέλη, 133 Αθήνα και Άγιος Κοσμάς, 130 Πειραιάς Νέα Σμύρνη, 417 Αθήνα Αγία Παρασκευή και 909 Άγιος Βασίλειος Αγία Σοφία. Σε ολόκληρο το έθνος ανήκει η τιμή για την επιτυχή έκβαση του αγώνα που δόθηκε για τη Μακεδονία, υπογράμμισε ο πρόεδρος της Δημοκρατίας Κωνσταντίνος Καραμαλής στα μέλη της Αντιπροσωπείας της Μακεδονικής Επιτροπής, που τον επισκέφθηκε το μεσημέρι στο Προεδρικό Μέγαρο και του επέδωσε ευχαριστήριο ψήφισμα για την καθοριστική συμβολή του στην επιτυχή έκβαση του αγώνα για τη Μακεδονία. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, εμφανώς συγκινημένος, υπογράμμισε ότι η ηγεσία και λαός εξέφρασαν στην περίπτωση αυτή κατά τρόπο μοναδικό και απόλυτο την εθνική ομοψυχία. Η μεν ηγεσία, που κατά τις συσκέψεις που έγιναν κατά την Προεδρία του χάραξε ομόφωνα και υπεύθυνα τη γραμμή του αγώνα, γραμμή την οποία στη συνέχεια επιτυχώς αξιοποίησε ο Πρωθυπουργός της χώρας. Ο δε λαός, εντός και εκτός Ελλάδος, με πρωτοπόρο τη Θεσσαλονίκη, εστήριξε τον αγώνα αυτό με πρωτοφανή ενθουσιασμό και πίστη. Αλλά τα εθνικά θέματα και ιδιαίτερα το ζήτημα των Σκοπίων και το Κυπριακό απασχόλησαν την Εκτελεστική Επιτροπή της Νέας Δημοκρατίας, η οποία συνεδρίασε το μεσημέρι υπό την Προεδρία του Πρωθυπουργού και Προέδρου του Κόμματος Κωνσταντίνου Μητσοτάκη. Σε δηλώσεις του μετά τη συνεδρίαση, ο Πρωθυπουργός τόνισε ότι είναι απόλυτα ικανοποιημένος σε ό,τι αφορά το θέμα των Σκοπίων και εξέφρασε την πίστη ότι με δεδομένο πως η Ευρώπη μένει σταθερή και αμετακίνητη στην απόφαση της Λισαβόνας, δεν μπορεί παρά να δεχθεί τελικά η Δημοκρατία των Σκοπίων την πρόταση που της γίνεται από την Ευρώπη και από την Ελλάδα. Πολύ περισσότερο αφού η χώρα μας κάνει άνοιγμα φιλίας προς αυτή τη Δημοκρατία, η οποία χρειάζεται τη φίλη για αυτή η Ελλάδα για να μπορέσει να εξασφαλίσει την ανεξαρτησία της και την ύπαρξή της, αλλά προπαντός την οικονομική της πρόοδο. Για το Κυπριακό, ο Πρωθυπουργός είπε ότι βρίσκεται στην πιο κρίσιμη καμπή στην οποία βρέθηκε τα τελευταία χρόνια και υπογράμμισε ότι αυτή τη στιγμή οι συζητήσεις στη Νέα Υόρκη προσκρούν στην αδιαλαξία του κ. Ντενκτάς. Ωστόσο, ο κ. Μητσοτάκης δήλωσε ότι δεν πιστεύει ότι η τελική λέξη ελέγχθη από μέρος της τουρκικής πλευράς και συνεπώς περιμένει την τελική εξέλιξη αυτής της προσπάθειας. Τέλος, αναφερόμενος στα οργανωτικά θέματα και το συνέδριο, είπε ότι η Νέα Δημοκρατία αποτελεί το βασικό πολιτικό κόμμα στην Ελλάδα, το οποίο όχι μόνο κυβερνά, αλλά δίδει και την προοπτική και την ελπίδα ότι η χώρα μπορεί να βγει από τη σημερινή δυσκολία και να αράξει στο σίγουρο και ενωμένο λιμάνι της ενωμένης Ευρώπης.
θέση της κοινότητας, αποτελεί η απόφαση της Λισαβόνας που καλεί τα Σκόπια να μην χρησιμοποιήσουν το όνομα της Μακεδονίας. Την απάντηση αυτή έδωσε ο Βρετανός Υπουργός Εξωτερικών Douglas Hearth στην ερώτηση αν εξακολουθεί η κοινότητα να υιοθετεί την απόφαση της Λισαβόνας, προσθέτοντας ότι δεν επιτρέπεται να προσθεθεί ή να αφαιρεθεί τίποτα σε αυτή την απόφαση. Ο Βρετανός Υπουργός απάντησε αρνητικά σε ερώτηση κατά πόσο διαπίστωσε ευελιξία εκ μέρους του κύριου Γκλιγκόροφ στο θέμα της ονομασίας των Σκοπίων κατά τη συνάντηση που είχε μαζί του στα Σκόπια. Την έντονη δυσαρέσκειά τους για την αδιάλακτη στάση του Ραούφ Ντενκτάς εκφράζουν τα μέλη του Συμβουλίου Ασφαλείας στην έδρα των Ηνωμένων Εθνών και θέτουν, σύμφωνα με διπλωματικές πηγές, προθεσμία για την υποβολή λογικών προτάσεων ως το ερχόμενο Σαββατοκύριακο. Οι διαπραγματεύσεις για μια συμφωνία πλαίσιο, σύμφωνα με τις ίδιες πηγές, προσκρούν στην αδιαλαξία του Ντενκτάς, ο οποίος δεν φαίνεται διατεθειμένος να υποχωρήσει στο εδαφικό και το προσφυγικό ζήτημα. Διπλωματικές πηγές αναφέρουν ότι σύμφωνα με την πρόταση του Γενικού Γραμματέα του ΟΗΕ, το τμήμα που κατέχει η τουρκική κοινότητα θα μειωνόταν από 37 στο 28,2% του κυπριακού εδάφους, ενώ πόλεις όπως η Μόρφου και τα Βαρόσια, σύμφωνα πάντα με τις ίδιες διπλωματικές πηγές, θα επιστραφούν στην ελληνική κοινότητα του νησιού. Αλλά και το τουρκικό πρακτορείο ειδήσεων Ανατόλια μετέδωσε ότι ο κύριος Γκάλι επιμένει στην επιστροφή 20 χωριών στους Ελληνοκυπρίους, περιλαμβανομένης και της πόλης των Βαροσίων. Το πρακτορείο ανέφερε επίσης ότι ο πρόεδρος Βασιλείου απέρριψε οριστικά την εκπεριτροπής προεδρία. Στο μεταξύ, αντιπρόσωποι των Ηνωμένων Πολιτειών, της Βρετανίας, της Γαλλίας, της Ρωσίας και της Κίνας, στη συνάντησή τους με τον κύριο Γκάλι συμφώνησαν για την ανάγκη να γίνει κάτι πολύ γρήγορα για να σπάσει το αδιέξοδο και υποσχέθηκαν αμέριστη και θερμή συμπαράσταση στο έργο του. Τέλος, η δυσφορία του για την αδιαλαξία του Ντενκτάς δεν έκρυψε με δηλώσεις του και ο Βρετανός Υπουργός Εξωτερικών Douglas Hearth, ο οποίος μετά τη συνάντησή του στην έδρα των Ηνωμένων Εθνών με τον κύριο Γκάλι, τόνισε ότι δεν πρέπει να χαθεί η παρούσα ευκαιρία για την επίλυση του Κυπριακού και ότι χρειάζονται συντονισμένες προσπάθειες από τις ενδιαφερόμενες πλευρές. Σε τηλεγράφημα του Αθηναϊκού Πρακτορείου Ειδήσεων, ο κ. Κλειρίδης, σε ερώτηση αν το έγγραφο του Γενικού Γραμματέα περιέχει και αρνητικά στοιχεία, απάντησε ότι σε ορισμένα θέματα περιέχει βελτιώσεις, σε άλλα παραμένουν οι ίδιες θέσεις, ενώ σε άλλα υπάρχουν πολλά κενά που πρέπει να συμπληρωθούν γιατί επιδέχονται πολλών ερμηνεών. Επίσης, σύμφωνα με τηλεγράφημα του Αθηναϊκού Πρακτορείου Ειδήσεων, το οποίο πήραμε πριν από λίγο, αυτή την ώρα πραγματοποιείται νέα συνάντηση των βοηθών του Γενικού Γραμματέα του ΟΗΕ, κ. Καμιλιόν και Φέιζελ, με τον ηγέτη των Τουρκοκυπρίων Ραούφ Ντενκτάς. Την ευγνωμοσύνη ολόκληρου του ελληνικού λαού προς τον πρόεδρο της Δημοκρατίας Κωνσταντίνο Καραμανλή, πρωτεργάτη της αποκαταστάσεως της δημοκρατίας στη χώρα μας, εξέφρασε ο Πρωθυπουργός Κωνσταντίνος Μητσοτάκης. Στο μήνυμα της Εκτελεστικής Επιτροπής της Νέας Δημοκρατίας, με την ευκαιρία της 18ης επετείου από την αποκατάσταση του Δημοκρατικού Πολιτεύματος, υπογραμμίζεται η ευγνωμοσύνη του ελληνικού λαού προς τον κύριο Καραμανλή, τόσο για το ότι πέτυχε με επιδεξιότητα και θάρρος αψηφώντας μεγάλους προσωπικούς κινδύνους την ανέμακτη και ομαλή μετάβαση στην καλύτερη δημοκρατία που γνώρισε ο τόπος, όσο και για την ένταξη της Ελλάδας στην ΕΟΚ. Ο Πρωθυπουργός και Πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας τόνισε ακόμα ότι η Εκτελεστική Επιτροπή του Κόμματος εκφράζει την πεποίθησή του ότι ο ελληνικός λαός ενωμένος θα συνεχίσει αποτελεσματικά τον αγώνα για την ικανοποίηση των εθνικών δικαίων. Με την ευκαιρία της επετείου, ο πρόεδρος του ΠΑΣΟΚ, Ανδρέας Παπανδρέου, σε δήλωσή του τονίζει ότι στα 18 χρόνια που πέρασαν από την πτώση της δικτατορίας, κατοχυρώθηκε η δημοκρατική νομιμότητα και ενισχύθηκαν και διευρύνθηκαν οι δημοκρατικοί θεσμοί. Προσθέτει επίσης ότι η φετινή επέτειο συμπίπτει με μια κρίσιμη στιγμή, αφού η χώρα αντιμετωπίζει σοβαρότατες προκλήσεις στην εθνική μας ζωή και εντονότατη οικονομική και κοινωνική κρίση. Η κυβέρνηση δεν πρόκειται να προχωρήσει σε μαζικές μεταθέσεις δημοσίων υπαλλήλων, δήλωσε ο Πρωθυπουργός Κωνσταντίνος Μητσοτάκης, διευκρινίζοντας ότι τα κενά στην επαρχία θα καλυφθούν με τοπικούς διαγωνισμούς. Παράλληλα, ο Υπουργός Προεδρίας Σωτήρης Κούβελας ανακοίνωσε ότι η κυβέρνηση θα δώσει κίνητρα προκειμένου οι δημόσιοι υπάλληλοι να δεχθούν μεταθέσεις στην επαρχία και να καλυφθούν οι ανάγκες προσωπικού όπου υπάρχουν. Ορισμένα από τα κίνητρα θα είναι η επιδότηση του ενοικίου των μετατιθεμένων, η αντιμετώπιση των εξόδων μετακίνησης, καθώς και ο υπολογισμός της υπηρεσίας τους στην επαρχία ως κριτηρίου για την υπηρεσιακή τους εξέλιξη. Τα υπηρεσιακά συμβούλια θα πρέπει τον Αύγουστο να συνεδριάσουν και να αποφασίσουν τις μεταθέσεις, ώστε οι μετατιθέμενοι να παρουσιαστούν στις νέες τους υπηρεσίες στις αρχές του φθινόπωρου. Με τον Υπουργό Εξωτερικών της Αλβανίας κύριο Σερέκη και τον Υφυπουργό κύριο Σταρόβα συναντήθηκε η Υφυπουργός Εξωτερικών Βυργινία Τσιδρού στα Τίρανα, όπου πραγματοποιεί επίσημη επίσκεψη. Κατά τη διάρκεια της συνάντησης έγινε ανασκόπηση των ελληνοαλβανικών σχέσεων και δόθηκαν από την ελληνική πλευρά στην αλβανική προσμελέτη σχέδια 4 νέων συμφωνιών για την αποφυγή διπλής φορολογίας, για τελωνιακή συνεργασία, για δικαστική αρρωγή και για αμοιβαία εκτέλεση δικαστικών αποφάσεων.
διαβατήρια που θα εκδίδονται αυθημερών και νέες ταυτότητες που θα χρησιμεύουν και ως πιστοποιητικά γεννήσεως θα αποκτήσουμε σύντομα, σύμφωνα με δηλώσεις που έκανε ο Υπουργός Εσωτερικών κ. Νίκος Κλήτος. Λεπτομέρειες μας δίνει ο Τάκης Μούσας. Τα 8,5 εκατομμύρια νέες ταυτότητες που θα αντικαταστήσουν σε σύντομο χρονικό διάστημα τις παλές θα κατασκευαστούν μετά από διεθνή διαγωνισμό, την προκήρυξη του οποίου υπέγραψε σήμερα ο Υπουργός Εσωτερικών κ. Νικόλαος Κλήτος. Οι νέες ταυτότητες, οι οποίες θα χρησιμεύουν και ως ταξιδιωτικά έγγραφα στις χώρες της ΕΟΚ, θα είναι, είπε ο κ. Κλήτος, ευρωπαϊκών προδιαγραφών, θα είναι τυπωμένες σε χαρτί ασφαλείας, θα αναφέρουν αν ο κάτοχος είναι δωρητής σώματος και θα φέρουν ή δατογράφημα με την κεφαλή του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Η νέα ταυτότητα, τόνισε ο Υπουργός, αποτελεί ταυτόχρονα πιστοποιητικό γέννησης που θα διευκολύνει τον πολίτη και περιορίζει την γραφειοκρατία. Ο κ. Κλήτος ανακοίνωσε ακόμα ότι οι νομαρχίες σε σύντομο χρονικό διάστημα θα προμηθευτούν 100 νέα μηχανήματα τα οποία θα τυπώνουν αυθημερών τα νέα ευρωπαϊκού τύπου διαβατήρια που θα φέρουν και αυτά την κεφαλή του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Ένα ελληνικό κέντρο εκπαίδευσης και εργασίας ατόμων με ειδικές ανάγκες από τα καλύτερα της Ευρώπης εγκαινιάστηκε στο Σκαραμαγκά. Ένα από τα καλύτερα ευρωπαϊκά κέντρα εκπαίδευσης και εργασίας για άτομα με ειδικές ανάγκες, για το οποίο ο αρμόδιος επίτροπος της ΕΟΚ έδωσε τα συγχαρητήριά του, εγκαινιάστηκε στο Σκαραμαγκά από τον Υπουργό Υγείας Πρόνοιας κ. Σούρλα, παρουσία της κ. Μαρίκας Μητσοτάκη, του Γενικού Γραμματέα Πρόνοιας κ. Κοντουλάκου και των Ομαρχών Δυτικής Αττικής και Πειραιά. Η κατασκευή του κέντρου αυτού κόστησε 1 δισεκατομμύριο δραχμές και χρηματοδοτήθηκε κατά 55% από την ΕΟΚ. Αξίζει να σημειωθεί ότι η απορρόφηση των 930 εκατομμυρίων δραχμών έγινε την τελευταία τριετία, από τα οποία τα 250 εκατομμύρια το 1992. Το κέντρο, που θα λειτουργήσει από το Σεπτέμβριο, διαθέτει τμήματα αργυροχρυσοχοΐας, επεξεργασίας δέρματος, κοπτικής ραπτικής και αγγειοπλαστικής και θα φιλοξενεί 50 εσωτερικούς μαθητές από όλη τη χώρα σε 25 δίκλινα δωμάτια διαρρυθμισμένα με τη σύγχρονη αντίληψη για τις ανάγκες των ατόμων αυτών. Διαθέτει επίσης φυσικό θεραπευτήριο, πισίνα, άλλους κοινόχρηστους χώρους, καθώς και εκθετήριο όπου θα παρουσιάζονται οι εργασίες που θα ετοιμάζουν οι εκπαιδευόμενοι. Να σημειωθεί ότι τα δωμάτια είναι πλήρως εξοπλισμένα, ακόμη και με ατομικό τηλέφωνο. Στο κέντρο θα μπορούν επίσης να εκπαιδεύονται 30 εσωτερικοί μαθητές με προοπτική ο αριθμός τους να φτάσει στους 100. Ενώ θα υπάρχει πρόβλεψη για την επέκταση των τμήματων εκπαίδευσης και για παραπληγικούς. Ο Υπουργός Υγείας Πρόνοιας κ. Σούρλας στη σύντομη ομιλία του ανέφερε ότι στο σύντομο αυτό χρονικό διάστημα των 2 ετών η κυβέρνηση ξεκίνησε κατασκευαστικές εργασίες για 2 ακόμη παρόμοια ιδρύματα. Ένα στο Χολαργό και ένα στην Άνοιξη. Και όπως είπε, σε χρονικό διάστημα 2 μηνών θα ξεκινήσει και ένα ακόμη ίδρυμα στο Λαγονίσι. Μέσα από αυτές τις προοπτικές διαγράφεται καλύτερο το μέλλον των ατόμων με ειδικές ανάγκες. Κύριε Υπουργέ, θα σας διακόψω. Εάν νομοθετικά, και επιμένω σε αυτό, εάν νομοθετικά δεν το ρυθμίσετε αυτό όπως έχει κάνει όλη η Δυτική, μιλάμε για την προηγμένη Ευρώπη, διότι εγώ και προχτές ήμουνα στο Ελζίνκι, πρέπει να δείτε τι γίνεται. Αν δεν υπάρχουν στα φανάρια των τυφλών το φως, τον ήχο που να ακούνε τικ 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 τικ, έχουμε τα καινούρια σανσέρ και έχουν μια πλάκα δίπλα όπου υπάρχει για τους τυφλούς, δεν την έχουμε συμπληρώσει. Αυτά, κύριε Υπουργέ μου, μόνο νομοθετικά, διότι δυστυχώς είμαστε και ένας λαός που αν δεν το βάζει στο νόμο δεν ακούμε και πολύ πολύ. Από θαύμα, κυρίες και κύριοι, σώθηκαν οι επιβάτες ενός λεωφορείου και 2 γιοταχή αυτοκινήτων τα οποία συγκρούστηκαν στην περιφερειακή οδό της Θεσσαλονίκης. Ένα από τα γιοταχή πέρασε στο αντίθετο ρεύμα και συγκρούστηκε διαδοχικά με ένα τουριστικό λεωφορείο και ένα άλλο γιοταχή, με αποτέλεσμα να τραυματιστούν 4 άτομα που μεταφέρθηκαν και νοσηλεύονται σε νοσοκομείο. Συνεργείο της ΕΤ3 πήγε στον τόπο του ατυχήματος και ας ακούσουμε τον Γιώργο Φερέτη. Κυρίες και κύριοι, οι επιβάτες των 3 αυτοκινήτων είχαν τύχει βουνό. Το Ρενό που βλέπετε αυτή τη στιγμή φορτωμένο σε πλατφόρμα πέρασε από τον απέναντι δρόμο. Ήρθε στο αντίθετο ρεύμα και συγκρούστηκε διαδοχικά πρώτα με το BMW το μαύρο, το οποίο έχει καταστραφεί. Ευτυχώς όμως ο οδηγός δεν έχει σοβαρά τραύματα και συνέχεια με ένα λεωφορείο που έκανε εκπαιδευτικό δρομολόγιο. Στον περιφερειακό δρόμο Θεσσαλονίκης έγινε το δυστύχημα στις 10 και 4. Βλέπετε και τα πλάνα και ας ακούσουμε τι λέει ο αξιωματικός ατυχημάτων της Διευθύνσεως Τροχέας Θεσσαλονίκης. Το ένα από τα 2 γιοταχή εκτράπηκε από την πορεία του, βγήκε στο αντίθετο ρεύμα, στο ρεύμα που οδηγεί προς Ευκαρπία και συγκρούστηκε διαδοχικά πρώτα με το άλλο γιοταχή, τον BMW που βλέπετε εδώ, και στη συνέχεια με το λεωφορείο. Και είχαμε 3 τραυματίες. Όλοι από τον BMW είναι.
Οι δύο είναι από το Γιώταχη το πρώτο και ο άλλος είναι από το BMW, ο οδηγός του BMW. Το λεωφορείο μετέφερε κόσμο? Είχε λίγο κόσμο, από τους οποίους δεν έπαθε κανείς τίποτα. Στους 34 με 35 βαθμούς Κελσίου θα ανέβει αύριο το μεσημέρι η θερμοκρασία στο εσωτερικό της παιδινής ηπειρωτικής χώρας, ενώ σποραδικές καταιγίδες θα εκδοθούν το απόγευμα στα ηπειρωτικά και κυρίως στη Μακεδονία και Θράκη. Πιο αναλυτικά, σήμερα ο καιρός θα είναι αίθριος, αλλά το απόγευμα στα ηπειρωτικά θα αναπτυχθεί συννεφιά και θα εκδηλωθούν λίγες σποραδικές βροχές καταιγίδες κυρίως στη Μακεδονία και Θράκη. Οι άνεμοι θα πλέουν βόρειοι, στα δυτικά ασθενείς, στα ανατολικά μέτρη και τοπικά στο νότιο Αιγαίο ισχυροί. Η θερμοκρασία θα κυμάνθει στα ηπειρωτικά από 18 μέχρι 34 και τοπικά 35 βαθμούς. Και στα νησιά και παραθαλάσσια από 21 μέχρι 30 βαθμούς Κελσίου. Στην Αττική το απόγευμα, στα ανατολικά και βόρεια του νομού θα αναπτυχθεί συννεφιά, οι άνεμοι θα πλέουν βόρεια στις μέχρι μέτρη και η θερμοκρασία θα κυμάνθει από 20 μέχρι 34 βαθμούς, ενώ στις παράκτητες περιοχές θα είναι 2 με 3 βαθμούς χαμηλότεροι. Στην περιοχή Θεσσαλονίκης υπάρχει πιθανότητα το απόγευμα να σημειωθεί πρόσκαιρη βροχή καταιγίδα, οι άνεμοι θα πλέουν ασφαλής και η θερμοκρασία θα κυμάνθει από 19 μέχρι 32 βαθμούς. Το Σάββατο στην ηπειρωτική Ελλάδα το απόγευμα θα αναπτυχθεί συννεφιά και θα σημειωθούν πρόσκαιρες τοπικές βροχές και καταιγίδες. Οι άνεμοι θα παραμείνουν βόρειοι μέχρι και 6 υποφόρο στο Αιγαίο, ενώ η θερμοκρασία δεν θα μεταβληθεί σημαντικά. Και με την πρόγνωση του καιρού το δελτίο μας ολοκληρώθηκε. Κυρίες και κύριοι, καλό σας βράδυ.